Θα το πείτε μωρό μου στο καμασμένο. Έλα τώρα που θα σας μετάξω την καινούργια εντούρο. Θα σου περάσουν όλα. Αχα. Αχα. Και σου κάνει. Και τρέχει. Και τραπές φτιάχνει μαλάκι. Μα μη είπε μωράκι, πώς θα σταματάς. Όσο υπάρχει αυτή η αγάπη, ό,τι και να γίνει κανένα δεν μας καταλάβει. Όσο υπάρχει αυτή η αγάπη, ό,τι και να γίνει ο κόσμος να καταλάβει, κανένα δεν μας σταματά. Τόνια! Ελπίζω να είσαι στο κρεβάτι σου. Είναι 8 η ώρα. Θα γνωρίζετε τις ηλικίες που πρέπει να κοιμούνται νωρίς. Ναι, κατά Σοφία, μάτια. Τώρα, μόλις που θα γίνει και τον μήνυμα. Έλα μωρό, τους κάνε. Παίζεις το καλά, το ένα να πηγούμε darling. Παίζεις το γαϊδέλι. Σιγά το κατώτερο. Έλα δε μωράκι τώρα που ζηλεύεις και το γαϊδέλι. Σωστά. Άλλωστε, ούτε τη ζηλεύεις που μ' αρέσει η βίναση. Τι κάνεις να μπορώ. Έλα, έχω φέρει το καινούργιο δίσκο της Αλέξιας. Με έχουν χάσει όσο καιρό αυτά που θέλεις πολύ για μας τους δυο. Γι' αυτό άκουσε με τώρα δώσε την προσοχή. Μη βρήκατε αυτή. Θα σε περιμένω στο ειρηνικό στις 2 το βράδυ μες στο σκοτάδι για να πάρεις εδώ σε ένα αεροπλάνο χωρίς το χωριστό δυο μας θα βγούμε και θα κλεφτούμε σαν το παλιό τον καιρό. Ένα αεροπλάνο. Μωρό, αρχίσαμε για τα ελληνικά του σινεμά, ο Σάκης ο Πίλια, ο Άρης ο Κατσαρίδας και η Τζίνα η Άπλητη.